Σήμερα θα σας δείξω πώς να πλέκετε με τις 5 βελόνες. Τις 5 βελόνες τις χρησιμοποιούμε για να πλέξουμε κάτι σε κύκλο, κάτι που να είναι μικρό. Όπως είναι μια κάλτσα. Περνάμε το νήμα στις 4 βελόνες και πλέκουμε με την 5η. Μόλις τελειώσει η μία βελόνα, αδειάζει και συνεχίζουμε να πλέκουμε γύρω γύρω. Αυτό τώρα είναι ένα γάντι, αλλά μπόρεσα και με τις 2 μόνο να πλέξω αυτή εδώ την κορδέλα που είναι για τα μαλλιά και χρησιμοποίησα μόνο τις 2. Να πηγαίνω και να γυρίζω. Καλή και ανάποδη. Βγαίνουν σε διάφορα νούμερα. Εγώ έχω μία κασετίνα της Knit Pro που έχει από το 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5 και 5, αλλά μπορείτε να πάρετε και όλο το set που να είναι και μέχρι και 10 νούμερο. Ακόμα εκτός από αυτές εδώ τις μεταλλικές υπάρχουν και οι ξύλινες, που οι οποίες αν είστε αρχαροί καλύτερα να χρησιμοποιήσετε τις ξύλινες. Πάντα πηγαίνουν σε σετ των 5. Με τον τρόπο αυτό μπορούμε να πλέξουμε εδώ πέρα τα μανίκια ή και όλο το μανίκι μπορεί να πλεχτεί και με τέτοιες. Εγώ προτιμώ να πλέκω με τις κυκλικές, αλλά στο τέλος οι κυκλικές δεν χωράνε όταν θέλω να πλέξω κάτι που είναι στενό, οπότε χρησιμοποιώ αυτές εδώ. Για το tutorial θα χρησιμοποιήσω λίγο ακριλικό νήμα και καλτσοβελόνες νούμερο 3 ξύλινες. Θα αφήσω από το κουβάρι κάμποσο, όχι και πάρα πολύ, και θα πιάσω να κάνω μια θηλιά. Θα βάλω τη μία και θα κλείσω τη θηλιά. Θα τα πιάσω έτσι και θα βάλω το δίχτυ κάτω από εδώ. Και μετά θα πιάσω και το άλλο και θα βάλω τον αντίχειρα κάτω από το άλλο και θα το ανοίξω τα δάχτυλά μου να τεντώσει, να κλείσει. Θα έρθω τώρα όπως βρίσκομαι εδώ και θα πάω εδώ απέναντι, εδώ. Εδώ και θα πάω απέναντι να πάρω αυτή την κλωστή, να την περάσω μέσα από εδώ. Και μετά θα ανοίξω τα δάχτυλά μου και έγινε και η δεύτερη. Θα πάω πάλι από εδώ, θα γυρίσω τα δάχτυλά μου να έρθει, να πάρω την κλωστή από απέναντι, να την περάσω πάλι μέσα από τη θηλιά που έχει δημιουργηθεί. Θα το αφήσω και θα ανοίξω τα δάχτυλά μου να σφίξει. Με τον ίδιο τρόπο θα βάλω όσους πόντους θα βάλω στη μια βελόνα, θα βάλω σε όλες. 4, 5. Λοιπόν, την αφήνω αυτή να κρέμεται και θα πάρω την άλλη βελόνα και όπως βρίσκομαι έτσι θα βάλω από εδώ και θα έρθω απέναντι να πάρω αυτό και θα το περάσω μέσα πάλι από τη θηλιά. Θα ανοίξω τα δάχτυλά μου, θα σφίξω και έτσι έχω ξεκινήσει και έχω βάλει τον πρώτο πόντο στην επόμενη βελόνα. Θα συνεχίσω από εδώ απέναντι και θα παίρνω αυτό εδώ να το περνάω μέσα. Ανοίγω τα δάχτυλά μου και σφίγγει. Το αφήνω μετά να έρθω λίγο πιο πάνω, το ανοίγω πάλι, θα έρθω από εδώ,
Θα πάω απέναντι και θα πάρω τη θηλιά και θα την περάσω μέσα από τη θηλιά που έχει δημιουργηθεί εκεί. Και βάζω και τον τρίτο πόντο. Από εδώ. 4, 5. Το αφήνω να κρέμεται. Θα πάρω την επόμενη και θα κάνω το ίδιο πράγμα. Όπως βρίσκομαι εδώ. Θα βάλω από εδώ τη βελόνα, θα πάρω απέναντι το άλλο και θα το περάσω μέσα από τη θηλιά. Το άνοιξα και μπήκε. Όπως βρίσκομαι εδώ, θα πάω από εδώ απέναντι, ανοίγω τα δάχτυλά μου και έχω βάλει και το δεύτερο πόντο από εδώ και από απέναντι. 3, 4, 5. Να βάλω και την τέταρτη. Τις αφήνω να κρέμονται, δεν υπάρχει φόβος να γλιστρήσουν οι πόντοι. Από εδώ και από απέναντι. Ανοίγω τα δάχτυλα και κλείνω τη θηλιά. Από εδώ. Τώρα που έχω περάσει όλες τις θηλιές, λοιπόν, αυτό εδώ το σχήμα έχουν οι βελόνες. Θα πάρω λοιπόν τώρα εδώ που τελείωσα και θα πάρω και την πρώτη από εκεί που ξεκίνησα, εδώ. Αυτή εδώ είναι που ξεκίνησα, διότι από εδώ είναι η ανάποδη και από εδώ είναι η καλή. Θα σπρώξω αυτό εδώ να έρθει εδώ κοντά. Θα πάρω και αυτό που εγώ προτιμώ να είναι αυτά που πλέκω πάνω από τις άλλες. Δηλαδή με τις δύο που θα πλέξω να είναι πάνω από τις άλλες βελόνες. Και θα πιάσω την άκρη από εδώ και θα έρθω να ενώσω από την καλή μεριά. Θα σπρώξω και αυτά εδώ λίγο και θα πάρω την πέμπτη και όπως βρίσκομαι έτσι θα περάσω εδώ στο πρώτο, θα βάλω το νήμα έτσι και θα βγάλω. Έκανα καλή. Μπορώ να κάνω με τον ίδιο τρόπο και ανάποδη βέβαια. Λοιπόν, θα κάνουμε την πρώτη σειρά καλή. Η πρώτη σειρά μπορεί να μας φανεί να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί, να μας φανεί λίγο δυσκολότερη, αλλά μιας και το συνηθίσουμε είναι πάρα πολύ εύκολο. Εδώ, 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 μόνο για την πρώτη σειρά κάνω αυτή την κίνηση. Ωραία. Και εδώ, αν θέλετε να δείτε πώς να πλέκετε με το συνεχόμενο τρόπο που λέγεται continental, θα βάλω το βίντεο στις πληροφορίες, μπορείτε να το δείτε. Μόλις κάνω την πρώτη βελόνα, άδειασε αυτή και θα τη χρησιμοποιήσω τώρα αυτή να πλέκω. Πάω στην επόμενη, κοιτάζω να είμαι από την καλή, αυτή εδώ είναι η καλή και από εδώ
είναι η ανάποδη. Την καλή θα τη φέρω, θα σπρώξω τους πόντους να έρθουν κοντά στη μύτη. Όταν πλέκω κάλτσες συνήθως βάζω 16 πόντους σε κάθε βελόνα. Όταν πλέκουμε μανίκι μπορεί να είναι 15 πόντους σε κάθε βελόνα, αναλόγως το μαλλί που χρησιμοποιούμε. Και έρχομαι πάλι εδώ, που αυτή είναι η βελόνα που μόλις έπλεξα, και θα συνεχίσω να πλέκω σε αυτή εδώ. Κρατάω από εδώ το νήμα που πλέκω, πιάνω και αυτή, θα βάλω λοιπόν εδώ τη βελόνα μου, θα περάσω το νήμα και θα το βγάλω για να πλέξω μία καλή. Εδώ και εδώ. Εδώ και εδώ. Ωραία. Αφήνω και παίρνω τώρα τη βελόνα που άδειασε και θα πάω να πλέξω και την επόμενη βελόνα. Αυτό που πλέκω το έχω πάνω από τις άλλες, και από εδώ και από εδώ. Θα έρθω για την πρώτη σειρά όπως με βολεύει. Εδώ την επόμενο πρώτο πόντο. Και εδώ προσέχω να μην μου βγουν οι πόντοι όπως μου βγήκαν εμένα. Εδώ και εδώ. Ωραία, και μου έχει μείνει μόνο μία βελόνα. Θα την πλέξω και αυτή με τον ίδιο τρόπο. Βλέπετε, μπορώ να τη κουνάω και να κάνω ό,τι θέλω εκεί που με βολεύει. Να πλέξουμε λοιπόν και την άλλη. Βάζω την άλλη βελόνα εδώ, βάζω το νήμα. Μόνο για την πρώτη σειρά κάνω αυτή την κίνηση. Λοιπόν, από εδώ. Αν θα δείτε ότι «Αχ, μα τι θα τα κάνω αυτά», δεν πειράζει, ας κρέμονται, δεν είναι, εγώ απλά κάνω χώρο για να πλέκω στη βελόνα που χρειάζομαι κάθε φορά. Εδώ. Και εδώ. Ωραία. Τελείωσα. Θα ξέρω πάντα ότι εκεί που είναι η κλωστή τελειώνει ο γύρος μου. Στο επόμενο θα ξεκινήσω, ας πούμε, να κάνω λάστιχο. Γιατί συνήθως όταν πλέκουμε κάλτσες θέλουμε να κάνουμε λάστιχο. Ή μπορεί να μην χρειάζεται να κάνουμε λάστιχο, να συνεχίσουμε με ίσιο. Αν πλέκουμε καπέλο και θέλουμε να κλείσουμε εκεί πάνω στην κορυφή. Αλλά θα σας δείξω ότι με τον ίδιο ακριβώς τρόπο πλέκουμε και ανάποδη. Φέρνουμε απλά το νήμα μπροστά. Θα βάλω τη βελόνα μου από εδώ και πλέξα ανάποδη. Εδώ έχω πάντα αυτή το νήμα. Εδώ. Δεν το κάνω αυτό, αλλά για να μπορέσετε να το δείτε, εγώ πλέκω με αυτόν τον τρόπο, συνεχόμενα. Εδώ. Εδώ. Πάμε παραδίπλα.
Μόλις τελειώσει μία βελόνα προχωράμε στην επόμενη. Εφόσον πλέκουμε ανάποδη, θα πλέξω ανάποδη. Θα μπορούσα βέβαια να πλέξω ένα πόντο καλή, ανάποδη και ένα πόντο καλή. Φέρνω το νήμα μπροστά και πλέκω ένα πόντο ανάποδη. Το γυρίζω πίσω και πλέκω ένα πόντο καλή. Το ξαναφέρνω μπροστά και πλέκω ένα πόντο ανάποδη. Ή μπορούσαμε να πλέξουμε 2 πόντους καλή, 2 πόντους ανάποδη. 2 πόντους καλή, 2 πόντους ανάποδη. Αν πλέκουμε έτσι και έχουμε εδώ πέρα ένα πόντο, δεν πειράζει, είναι να πλέξουμε ας πούμε καλή, θα την πλέξω. Θα πάω στο επόμενο. Εδώ. Έχω πλέξει ένα καλή. Θα κάνω και τον επόμενο καλή, αν πλέκω 2-2. Φέρνω το νήμα μπροστά και κάνω 2 ανάποδη. Και 2 καλή. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο συνεχίζουμε να πλέκουμε. Αυτό είναι το λάστιχο, ένα καλή, ένα ανάποδη. Το έχω κάνει με τον τρόπο που μόλις σας έδειξα. Μετά, στο συγκεκριμένο, το έχω πλέξει με πάλι τέτοιες βελόνες και με εναλλαγή 2 χρωμάτων. Αν σας ενδιαφέρει να μάθετε πώς κάνουμε τις εναλλαγές 2 χρωμάτων, αναφέρετε το στα σχόλια και θα κάνω ένα tutorial πώς κάνω τις αλλαγές των χρωμάτων στις κάλτσες ή σε οτιδήποτε άλλο πλέκω. Έχω κάνει και tutorial για κάλτσες, πώς μπορώ να πλέξω κάλτσες με βελόνες, πώς να κάνω τη φτέρνα, πώς να κάνω μπροστά τη μύτη. Θα το βάλω και αυτό στις πληροφορίες του βίντεο, μπορείτε να το δείτε. Συνεχίζομαι με τον ίδιο τρόπο. Να ξέρετε πάντα ότι να θυμόμαστε ότι σιγά σιγά να έχουμε υπομονή, να κάνουμε λίγο εξάσκηση, έτσι, μέχρι να συνηθίσουμε. Είτε ανάποδη πλέκεται είτε καλή. Είτε καλή. Καθώς τελειώνουν οι σειρές, μακραίνει το λάστιχό μας. Μετά εδώ πλέκουμε όλο ίσιο και πλέκουμε όταν πλέκουμε αυτό, πλέκουμε ένα πόντο, κρατάμε 2 νήματα, ένα πόντο με το ένα νήμα και ένα πόντο με το άλλο. Τέλος πάντων, εγώ συμβουλεύω να κάνετε εξάσκηση με λίγο πιο χοντρές βελόνες και λίγο πιο χοντρό νήμα, για να μπορείτε εύκολα μετά να πάτε παρακάτω σε κάτι πιο δύσκολο. Εύχομαι το tutorial να ήταν κατατοπιστικό και αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις ή κάποια σχόλια, ευχαρίστως να απαντήσω. Μέχρι την επόμενη φορά, σας χαιρετώ.